Βρισκόμαστε στο Βαραζδίν της Κροατίας. Είναι μια πόλη 40.000 κατοίκων, κοντά στα σύνορα με τη Σλοβενία. Είναι μια όμορφη πόλη την οποία μου την είχαν στήσει οι φίλοι μου που σε ένα χωριό λίγο πιο νότια από εδώ, την Κοπρίπνιτσα. Μου είχαν πει τα καλύτερα για το Βαραζδίν, οπότε σε αυτό το ταξίδι μπήκε στα σχέδιά μας. Πάμε να το απολαύσουμε, φαίνεται πανέμορφο. Στο Βαραζδίν αυτές τις μέρες έχει ένα φεστιβάλ γαστρονομίας. Πετύχαμε τις μέρες. Πάμε να δούμε τι καλούδια έχουν να προσφέρουν. Εδώ τα παιδιά προετοιμάζονται για να δώσουν μια συναυλία. Πίσω μου είναι το Δημαρχείο του Βαραζδίν, το οποίο ήταν η παλιά πρωτεύουσα της Κροατίας και είναι χτισμένο πάνω στο ποταμό Ντράβα. Έχει πολλά κτίρια σε γοτθικό ρυθμό, είναι μικρό και πανέμορφο. Αξίζει μια επίσκεψη στην πόλη για να θαυμάσετε αυτή την ομορφιά. Το κρασάκι μας στο κάστρο του Βαραζδίν. Το φεστιβάλ καλά κρατεί, όλα είναι υπέροχα. La bella e